Αγαπητοί φίλοι και φίλες, καλησπέρα σας από την Αθήνα, καλά Χριστούγεννα σε όλους και καλώς ήρθατε στο 16ο επεισόδιο της σειράς Γεωπολιτικές Εξελίξεις. Τετάρτη 25 Δεκεμβρίου σήμερα, ημέρα Χριστουγέννων, και επανήλθαμε για να δούμε όλες τις τελευταίες εξελίξεις στις ελληνοτουρκικές σχέσεις και στην Ανατολική Μεσόγειο. Ας μην χάνουμε λοιπόν καθόλου χρόνο και ας ξεκινήσουμε αμέσως με το ημερολόγιο των γεγονότων που συνέβησαν από τις 13 Δεκεμβρίου έως και σήμερα. Πάμε λοιπόν και ας ξεκινήσουμε από τις 13 Δεκεμβρίου, όπου ο Τούρκος Υπουργός Άμυνας Χουλουσί Ακάρ, σε μια σκληρή του δήλωση στο τουρκικό πρακτορείο Ανατολού, ανέφερε τα εξής: «Εκεί που βρισκόμασταν το 1974 βρισκόμαστε και σήμερα», υπενθυμίζοντας έτσι τη στρατιωτική τουρκική εισβολή στην Κύπρο το 1974. Συνεχίζουμε την ίδια ημέρα με την είδηση από το Bloomberg ότι η Τουρκία βρίσκεται σε νέα συμφωνία με τη Ρωσία για την αγορά και δεύτερου πυραυλικού συστήματος S-400. Από τη μεριά της ειδησιογραφίας στην Ελλάδα διαβάσαμε ότι υπερψηφίστηκε στην Ελληνική Βουλή το νομοσχέδιο για την αναβάθμιση των αεροπλάνων F-16 και Mirage. Εδώ να επισημάνουμε ότι το νομοσχέδιο δεν ψήφισαν ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΜΕΡΑ25, αλλά δήλωσαν παρόν. Τέλος, το ΚΚΕ από την πλευρά του το καταψήφισε. Προχωράμε στις 14 Δεκεμβρίου. Η Τουρκία εξήγηλε ότι θα λειτουργήσει βάση για drones στο Λευκόνικο στην κατεχόμενη Κύπρο και μάλιστα απέστειλε και ένα από αυτά. Την ίδια στιγμή, στη Λιβύη, ο στρατός του Χαφτάρ ανακοίνωνε ότι κατέρριψε τουρκικό drone. Πάμε στις 15 Δεκεμβρίου. Ανακοινώθηκε ότι η στρατιωτική συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης κατατέθηκε στην τουρκική Βουλή. Την ίδια ημέρα υπήρξε και συνάντηση του Προέδρου της Τουρκίας, Ταγίπ Ερντογάν, με τον Πρωθυπουργό της Λιβύης, Σάρατς. Επίσης, ο Τούρκος Πρόεδρος Ερντογάν, σε συνέντευξή του στο Αχαμπέρ, δήλωσε ότι ως απάντηση στις αμερικανικές κυρώσεις μπορεί και να κλείσει την αεροπορική βάση του Ινσιλίκ καθώς και τη βάση του ΝΑΤΟ με τα ραντάρ στο Κιούρετσικ. Προχωράμε στις 16 Δεκεμβρίου. Η Αίγυπτος απέστειλε επιστολή στον ΟΗΕ και ζήτησε την ακύρωση του μνημονίου Τουρκίας-Λιβύης. Την ίδια ημέρα η Λιβύη έκλεισε την πρεσβεία της στην Αίγυπτο μέχρι νεοτέρας. Στην Τουρκία, ο Τούρκος Αντιπρόεδρος Φουάτ Οχτάι δήλωσε τα εξής για το ντρόν που εστάλει στην Κύπρο. «Εστάλει για να προστατεύσει τα εθνικά συμφέροντα. Θα πετά πάνω από την Ανατολική Μεσόγειο και θα προστατεύει τα συμφέροντα της τουρκικής δημοκρατίας της Βορείας Κύπρου και της χώρας μας και θα υπηρετεί τη σταθερότητα και την ειρήνη της περιοχής». Ακόμα στις 16 Δεκεμβρίου διαβάσαμε ένα πολύ ενδιαφέρον άρθρο της Die Welt, όπου αναλύει πως ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν σχεδιάζει μία νέα Οθωμανική αυτοκρατορία. Προχωράμε στις 17 Δεκεμβρίου. Ήρθε στο φως δημοσιότητας η είδηση ότι η Γαλλία ετοιμάζεται να στείλει ωκεανογραφικό πλοίο στην Κρήτη. Είχαμε μια τηλεφωνική συνομιλία του Τούρκου Προέδρου Ταγίπ Ερντογάν με τον Ρώσο Πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν για τη Λιβύη και τη Συρία και δυστυχώς πήγαν στο κόκκινο οι τουρκικές παραβιάσεις στο Αιγαίο, με 40 συνολικά σε μία ημέρα και 16 από αυτές εξελίχθηκαν σε εικονικές αερομαχίες. Και υπήρξε και η εξής δήλωση του State Department. Η κυβέρνηση Τραμπ δεν αναγνωρίζει τη γενοκτονία των Αρμενίων, η οποία είναι και αντίθετη με την υπερψήφιση της αναγνώρισής της από την Αμερικάνικη Γερουσία, και αυτό δείχνει και το πολιτικό χάσμα στις Ηνωμένες Πολιτείες μεταξύ του Λευκού Οίκου και της Γερουσίας, αλλά και αυτό που λέμε τόσο καιρό, ότι ο πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, Ντόναλντ Τραμπ, έχει προφανώς ιδιαίτερη σχέση με τον Τούρκο πρόεδρο Ταγίπ Ερντογάν, κάτι που δυστυχώς φαίνεται ότι ντροπιάζει τις Ηνωμένες Πολιτείες, για να το πω όσο πιο σεμνά μπορώ. Πολλοί αναλυτές φυσικά έχουν αναφερθεί ότι ο Ντόναλντ Τραμπ ενεργεί βάσει των προσωπικών του επιχειρηματικών συμφερόντων που έχει αναπτύξει στην Τουρκία
και όχι βάσει της θέσης του ως πρόεδρος αυτής της μεγάλης χώρας που ονομάζεται Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Εμείς θα προχωρήσουμε στις 18 Δεκεμβρίου. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας με συνεχόμενα ταξίδια πραγματοποίησε συναντήσεις και συνομίλησε με τη Σαουδική Αραβία, τα Ηνωμένα Αραβικά Εμιράτα και την Ιορδανία για τα θέματα που έχουν προκύψει στην Ανατολική Μεσόγειο και ειδικά για τη Συμφωνία Τουρκίας-Λιβύης. Επίσης, είδαμε και μια δήλωση του Ιταλού Υπουργού Εξωτερικών Λουίτζι Ντι Μάιο, ο οποίος είπε «Η Άγκυρα δεν πρέπει να παρεύει στρατιωτικά στη Λιβύη». Προχωράμε στις 19 Δεκεμβρίου. Η είδηση της ημέρας προήλθε από το Αλ Τζαζίρα. Η κυβέρνηση της Τρίπολης αποδέχεται τη στρατιωτική βοήθεια της Τουρκίας. 20 Δεκεμβρίου. Σε άρθρα στον ελληνικό τύπο διαβάζουμε για τους μισθοφόρους που έχουν σταλεί από την πλευρά της Ρωσίας στη Λιβύη και για τους οποίους έκανε λόγο ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν σε συνέντευξή του. Η πλευρά της Ρωσίας χρησιμοποιεί την ομάδα Wagner Group και η πλευρά της Τουρκίας την ομάδα Σαντάτ, η οποία επιχειρεί ήδη στη Μέση Ανατολή με στρατιωτικούς εκπαιδευτές αλλά και με μάχημους μισθοφόρους και που είναι πολύ πιθανόν λίγα μέλη της να έχουν ήδη σταλεί στη Λιβύη και να ακολουθήσουν και περισσότερα σύντομα ή και αργότερα. Προχωράμε 21 Δεκεμβρίου. Σύμφωνα με το Sigma Live της Κύπρου υπήρξε συμφωνία Ελλάδας, Κύπρου, Ιταλίας και Ισραήλ για τον EastMed και αναμένεται η ημερομηνία υπογραφής της. Στις Ηνωμένες Πολιτείες, παρά τις ενστάσεις του, ο πρόεδρος Ντόναλντ Τραμπ υπέγραψε το EastMed Act για την Ανατολική Μεσόγειο και έτσι έβαλε τις Ηνωμένες Πολιτείες συμμέτοχο κατά έναν τρόπο στη δημιουργία και λειτουργία του αγωγού, ο οποίος θεωρείται πολύ σημαντικός καθότι θα βοηθήσει ώστε να απεξαρτοποιηθεί η Ευρώπη από τη Ρωσία. Σε άλλα νέα, στην Τουρκία η Βουλή ενέκρινε τη στρατιωτική συνεργασία με τη Λιβύη. Στη Λιβύη, οι δυνάμεις του στρατάρχη Χαφτάρ κατέλαβαν εμπορικό πλοίο με πλήρωμα Τούρκους ναυτικούς σε μια κυρίως επίδειξη δύναμης ότι η Λιβύη δεν θα επιτρέψει στην Τουρκία οποιαδήποτε αποστολή πλοίων εντός των χωρικών υδάτων της. Προχωράμε στις 22 Δεκεμβρίου. Υπήρξε έκτακτο ταξίδι στη Λιβύη του Έλληνα Υπουργού Εξωτερικών Νίκο Δένδια, ο οποίος συναντήθηκε με τον στρατάρχη Χαφτάρ και συνομίλησε για όλα τα τρέχοντα ζητήματα και σύμφωνα με πληροφορίες υπήρξε και ταύτιση απόψεων. Αμέσως μετά, ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών μετέβη στο Κάιρο, όπου συναντήθηκε και συνομίλησε με τον ομότιμό του Υπουργό Εξωτερικών της Αιγύπτου. Την ίδια ημέρα, ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν, σε ναυπήγηση νέου τουρκικού υποβρυχίου, προέβη σε πολύ σκληρές δηλώσεις και ειδικά εναντίον της Ελλάδας. Μάλιστα έθεσε και πάλι θέμα γκρίζων ζωνών στο Αιγαίο. Ας δούμε τι ακριβώς είπε. Όσοι έχουν στόχευση τα δικαιώματα της Τουρκίας με σχέδιο που έχουν κάνει με νησιά, νησίδες και βραχονησίδες στο Αιγαίο, που δεν τους ανήκει η κυριαρχία τους, να γνωρίζουν ότι το πεδίο δεν είναι ελεύθερο. Είμαστε αποφασισμένοι να διασφαλίσουμε ότι κανείς δεν θα μας περιορίσει τις ακτές μας. Ως η μακρύτερη παράκτια χώρα δεσμευόμαστε να καταπολεμήσουμε όλες τις ευκαιρίες μας να προστατεύσουμε τα δικαιώματά μας εδώ. Αρχίζοντας το 2022, το τουρκικό ναυτικό θα παραλαμβάνει ένα υποβρύχιο κάθε χρόνο. Συνολικά 6 υποβρύχια θα κατασκευαστούν, ενώ το τελευταίο θα παραδοθεί το 2027. Προχωράμε και σε άλλη μια μεγάλη είδηση της ημέρας, ότι μάθαμε ότι στις 2 Ιανουαρίου στην Αθήνα θα υπογραφεί η συμφωνία για τον EastMed. Στην εκδήλωση θα παραβρεθούν και ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός, ο Κύπριος Πρόεδρος και φυσικά ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Πάμε στις 23 Δεκεμβρίου. Ο Έλληνας Υπουργός Εξωτερικών Νίκος Δένδιας, σε συνέντευξή του στον τηλεοπτικό σταθμό Α, ανέφερε άμεσα οι συνομιλίες με Ιταλία και Αίγυπτο για οριοθέτηση ΑΟΣ. Επίσης έκανε ειδική αναφορά στην παρουσία της Γαλλίας στην τετραμερή συνάντηση Ελλάδας, Κύπρου και Αιγύπτου που θα γίνει στις 4 ή στις 5 Ιανουαρίου. Προχωράμε στις 24 Δεκεμβρίου.
Σε συνέντευξή του σε Ισραηλινό τηλεοπτικό σταθμό, ο Ισραηλινός Υπουργός Εξωτερικών Ισραήλ Κάτς είπε: «Η Ισραηλινή κυβέρνηση εναντιώνεται στη συμφωνία που υπέγραψαν τον περασμένο μήνα η Κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας της Λιβύης και η Τουρκία για τα θαλάσσια σύνορα στην Ανατολική Μεσόγειο. Πάντως, η συμφωνία αυτή δεν αναμένεται να οδηγήσει σε σύγκρουση ανάμεσα στο Ισραήλ και την Τουρκία. Αυτή είναι η επίσημη θέση του Ισραήλ. Όμως αυτό δεν σημαίνει ότι θα στείλουμε πολεμικά πλοία για να αναμετρηθούμε με την Τουρκία». Πάμε στη Λιβύη, όπου λιβικά μέσα μαζικής ενημέρωσης ανέφεραν ότι ο στρατάρχης Χαφτάρ θα επισκεφτεί την Αθήνα τις επόμενες ημέρες. Άλλη είδηση της ημέρας ήταν ότι ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης θα μεταβεί στο Παρίσι στις 29 Ιανουαρίου για συνάντηση με τον Γάλλο Πρόεδρο Εμμανουέλ Μακρόν. Επίσης, ο Έλληνας Πρωθυπουργός είχε τηλεφωνική επικοινωνία με τον Πρόεδρο της Αιγύπτου Αμπντέλ Φατάχ Αλ-Σίσι για τα θέματα της Ανατολικής Μεσογείου και κυρίως της Λιβύης. Στην Τουρκία, νομοσχέδιο που θα δίνει την απαραίτητη εξουσιοδότηση για την αποστολή στρατευμάτων στη Λιβύη ετοιμάζει η τουρκική Εθνοσυνέλευση. Αλλά η μεγάλη είδηση ήρθε από το Sigma Live της Κύπρου, όπου ανέδειξε τους χάρτες που δημοσίευσε το τουρκικό Υπουργείο Εξωτερικών και είναι του πρέσβη Τσαγατάι Ερτζίγες, με τις ζώνες θαλασσίων δικαιοδοσιών που έχει κηρύξει ή διεκδικεί η Τουρκία, αλλά και με πολλά παραδείγματα άλλων χωρών κτλ. Για αυτούς θα μιλήσουμε αργότερα πιο αναλυτικά. Ας προχωρήσουμε στις 25 Δεκεμβρίου. Και φτάσαμε στη σημερινή ημέρα, όπου οι Τούρκοι μέσω άρθρου στο πρακτορείο Ανατολού συνεχίζουν την αναφορά τους στα θέματα της Ανατολικής Μεσογείου, αναφέροντας: «Όποιος κυριαρχεί στη Μεσόγειο ελέγχει 3 υπήρους και με νέο χάρτη γίνεται ανάλυση των θαλασσίων ζωνών». Τέλος, σήμερα ανήμερα Χριστούγεννα, ο Έλληνας Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης επέλεξε το ακριτικό νησί της Κάσου και σε δήλωσή του τόνισε: «Θα υπερασπιστούμε την εθνική μας ακεραιότητα με κάθε μέσο». Ενώ ο Τούρκος πρόεδρος Ταγίπ Ερντογάν πραγματοποίησε έκτακτο ταξίδι στην Τινησία, όπου μεταξύ άλλων δήλωσε τα εξής: «Υπάρχει ένας αυξημένος ενθουσιασμός για τις κυρώσεις που επιβάλλονται σε βάρος της Τουρκίας το τελευταίο διάστημα. Αλήθεια, τι δουλειά έχει η Ελλάδα με τη Λιβύη? Δεν έχει καμιά δουλειά με την αποκλειστική οικονομική ζώνη. Η Λιβύη και η Τουρκία έχουν συγκεκριμένη σύνδεση μεταξύ τους. Οι δύο χώρες έχουν δικαιοδοσία στην περιοχή αυτή». Αυτά ήταν και τα κυριότερα γεγονότα που συνέβησαν από την Παρασκευή 13 Δεκεμβρίου έως σήμερα 25 Δεκεμβρίου. Και ας εμείς προχωρήσουμε σε αυτά που νομίζω ότι αξίζουν σχολιασμό και ανάλυση. Πρώτα απ' όλα να ξεκινήσουμε από τους εξοπλισμούς από την πλευρά της Τουρκίας. Σε προηγούμενο επεισόδιο είχαμε πει ότι η Ελλάδα έχει το πλεονέκτημα στα υποβρύχια. Να πούμε ότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει συνολικά 6. Τα 4 από αυτά είναι σύγχρονα συμβατικά Type 214 τύπου Παπα-Νικολή. Τα άλλα 2 είναι παλαιότερα αλλά εξυγχρονισμένα. Είδατε σήμερα ότι η Τουρκία έβαλε στόχο να το ανατρέψει αυτό και μάλιστα με ίδιου τύπου υποβρύχια όπως τα ελληνικά Type 214. Έτσι σε μερικά χρόνια από τώρα οι ισορροπίες θα ανατραπούν, αφού η Τουρκία θα παράγει 6 νέα υποβρύχια, ένα κάθε χρόνο έως το 2027. Εδώ να ευχαριστήσουμε τους καλούς μας φίλους, σε εισαγωγικά Γερμανούς, που πουλήσανε την τεχνογνωσία στην Τουρκία για την κατασκευή τους. Αυτό είναι που λέμε ευρωπαϊκή αλληλεγγύη. Προχωρώντας βλέπουμε τους άλλους καλούς μας φίλους, και μάλιστα ομόθρησκους χριστιανούς Ορθόδοξους, που πουλάνε συνεχώς οπλικά συστήματα στην Τουρκία. Όπως προείπαμε, η Τουρκία πλησιάζει σε συμφωνία με τη Ρωσία για αγορά και δεύτερου πυραυλικού συστήματος S-400. Προσωπικά γνωρίζω ότι ο κόσμος μας κινείται βάσει συμφερόντων, αλλά θα περίμενα από τη Ρωσία και τον Ρώσο πρόεδρο Βλαντιμίρ Πούτιν να επιδείξει περισσότερη αλληλεγγύη σε ομόθρησκούς του όπως οι Έλληνες. Για την κυρία Μέρκελ και τη Γερμανία, τι να σχολιάσω. Αυτοί οι άνθρωποι ξεκινήσαν 2 παγκόσμιους πολέμους με εκατομμύρια θέματα. Μπορεί κάτι να πει κανείς? Τι να πει κανείς? Επίσης, να αναφέρουμε και
και την αποστολή των τουρκικών drone στην Κύπρο. Την Παρασκευή θα μιλήσουμε και για τους εξοπλισμούς της Ελλάδας. Ας προχωρήσουμε όμως και ας δούμε τους νέους χάρτες του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών. Στους περισσότερους βλέπουμε τις απαιτήσεις και τις διεκδικήσεις της Τουρκίας στην Κύπρο. Εμείς όμως ας δούμε κάποιους συγκεκριμένους που αφορούν κυρίως την Ελλάδα. Σελίδα 2. Βλέπουμε την απόσταση ενδοχώρας Τουρκίας-Αιγύπτου, όπου αναγράφεται 280 ναυτικά μίλια. Σελίδα 4. Βλέπουμε την ΑΟΣ σύμφωνα με την Ελλάδα, όπου λαμβάνεται υπόψη του Καστελόριζο. Σελίδα 25. Βλέπουμε στο πρώτο χάρτη την ΑΟΣ της Λιβύης σύμφωνα με την υφαλοκρηπίδα των ελληνικών νησιών. Στον δεύτερο χάρτη βλέπουμε την ΑΟΣ της Λιβύης χωρίς να λαμβάνεται υπόψη η υφαλοκρηπίδα των νησιών, όπως υποστηρίζει και η Τουρκία. Στην πρώτη περίπτωση η ΑΟΣ της Λιβύης μετριέται σε 62.523 τετραγωνικά χιλιόμετρα, ενώ στη δεύτερη σε 101.606.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα, και με αυτή την περίπτωση υπάρχει και θαλάσσιο σύνορο με την Τουρκία, όπως αυτό συμφωνήθηκε με το μεταξύ τους μνημόνιο. Στη σελίδα 23 και 24 βλέπουμε τα ελληνικά οικόπεδα νοτίως της Κρήτης. Για να σας το κάνω πιο κατανοητό, η Τουρκία με αυτούς τους χάρτες και το μνημόνιο μεταξύ αυτής και της Λιβύης αμφισβητεί την υφαλοκρηπίδα της Κρήτης, τα όρια μεταξύ της ΑΟΣ Ελλάδας και Λιβύης, άρα και τουλάχιστον τα οικόπεδα που βλέπετε νοτίως της Κρήτης με τους αριθμούς 16, 17, 18, 19 και 20. Για το 16 δεν είμαι πολύ σίγουρος, όπως βλέπω τους χάρτες, αλλά για τα υπόλοιπα νομίζω ότι ισχύει η αμφισβήτηση υπέρ της Λιβύης. Στις σελίδες 27 και 28 μπορούμε να δούμε καθαρά την ΑΟΣ που πιστεύει η Ελλάδα σε σύγκριση με την ΑΟΣ που πιστεύει η Τουρκία και πόσο κοντά στην Κρήτη φτάνει η ΑΟΣ της Λιβύης. Προσέξτε αριστερά με το πράσινο χρώμα στον αριστερό χάρτη είναι η ΑΟΣ της Λιβύης που πιστεύει η Ελλάδα σύμφωνα με την υφαλοκρηπίδα των νησιών, ενώ στο δεξί χάρτη πάλι με το πράσινο χρώμα είναι η ΑΟΣ της Λιβύης που πιστεύει η Τουρκία χωρίς να λαμβάνει υπόψη υφαλοκρηπίδα νησιών, αλλά μόνο της υπηρετικής Ελλάδας. Κοιτάξτε πόσο κοντά φτάνει η ΑΟΣ της Λιβύης στην Κρήτη. Ακριβώς στα οικόπεδα που έχει ήδη δώσει η Ελλάδα. Τώρα πιστεύω να καταλάβατε ποιος είναι ο στόχος της Τουρκίας. Πάντως εγώ σας το είχα επισημάνει σε προηγούμενο επεισόδιο ότι αν δείτε τουρκικά ερευνητικά πλοία νοτίως της Κρήτης και προς τα Κύθυρα, μη σας φανεί περίεργο. Όπως ο κύριος Σάρατς ζήτησε στρατιωτική βοήθεια από την Τουρκία, μπορεί να ζητήσει και τεχνική βοήθεια. Αυτό να το θυμάστε. Αγαπητοί φίλοι και φίλες, αυτά για σήμερα. Φτάσαμε και πάλι στο τέλος και του σημερινού έκτακτου επεισοδίου που αφορούσε την ελληνοτουρκική κρίση. Να σας ευχαριστήσω πολύ που για άλλη μια φορά μας παρακολουθήσατε και να επαναλάβω την προτροπή μου να εγγραφείτε στο κανάλι στο YouTube αλλά και στη σελίδα στο Facebook ώστε να ενημερώνεστε για όλα τα καινούργια βίντεο που ανεβαίνουν. Να ευχηθώ σε όλους καλά Χριστούγεννα και πιστεύω ότι εκτός απροόπτου θα τα ξαναπούμε την Παρασκευή. Καλό βράδυ σε όλους. Να είστε καλά.